Μίλα κιόλας, μίλα κιόλας. Γιώργο, όχι τώρα. Όχι τώρα Γιώργο. Όχι τώρα Γιώργο. Έχουμε πολύ σοβαρή δουλειά. Βίντεο, έχει και ήχο. Ναι ρε. Ξεκουράζεται λίγο πριν τον αγώνα. Προσπαθεί να χαλαρώσει. Και ναι, βλέπουμε τους οπαδούς. Όχι εμένα Γιώργο. Κρατάω τη φωτογραφική Γιώργο. Εμένα βρέξε Γιώργο. Έλα, σου το κάνε και κανένα τέτοιο ρε μαλάκα. Να έχει και ένα κοντινό. Περίμενε Γιώργο. Απ' την άλλη. Τη λύσου.